Πόση ώρα είμαστε Αθηνά? Εξαρτάται τι κίνηση θα βρούμε στον δρόμο. Και εδώ ξαφνικά κόβεται μια μηχανή. Τι πάθαμε? Χάσαμε τη μία μηχανή. Και τι κάνουμε τώρα? Απώλεια κινητήρα λόγω έλλειψης καυσίμου. Ακούγεται παράξενο, αλλά πίστεψέ το, συμβαίνει. Όπως σηκώθηκα πρωί είπα να πάρω τον Αποστόλη, γιατί σήμερα έχουμε πτήσει Μύκονο και να γυρίσουμε. Κάτσα να τον πάρω τηλέφωνο αυτόν το γκυμίσει, γιατί όλη την ώρα κοιμάται. Σίγουρα θα κοιμάται. Έλα ρε κοιμάσαι? Όχι, σκοτώ. Σηκώθηκες? Πάλι για διαφήμιση για στρώματα είσαι ρε άτιμε. Έλα σήκω γιατί έχουμε πτήσει, τι ώρα πετάμε? Τι ώρα γουστάρουμε ρε τι μου λες τώρα? Καλά, έλα έρχομαι να σε πάρω έτσι. Έλα σε πόση ώρα? Σε 10 λεπτά είμαι εκεί. Καλά. Άντε. Πάρε πάλι. Πάρε σε 2 λεπτά πάλι. Εντάξει. Πάω τον ξυμνήσω. One eternity later. Καλημέρα σας. Έλα καλημέρα, τι κάνεις? Πού πάμε? Φίλε μου, κοίταξε να δεις. Πάμε να κάνουμε μία μέτρηση καυσίμου Αθήνα, Μύκονος, Αθήνα. Ζακέτα να πάρεις. Πόσες μέρες θα μείνουμε στη Μύκονο? Πάμε να μην χάσουμε την πτήση. Έχουμε και λέμε 1. Εμένα φέρνεις. Γι' αυτό μου αρέσει αυτό το μάξι. Γιατί? Γιατί δεν χρειάζεται να κάνω πλάνα. Τα γράφω από εδώ. Ποιος δεν χρειάζεται τις κάμερες, αφού έχει 10 κάμερες τα μάξι. Θες να χάσουμε την πτήση? Κοίτα κίνηση. Βάζει κίνηση και να έχει, εμείς πετάμε. Τι ώρα? Τι ώρα θέλουμε. Έτσι. Κατευθυνόμαστε από την Αθήνα στα Μέγαρα με ένα Range Rover Sport. Το έχεις κανένα μήνα. Να είναι καλά η Τζόρτζη. Μας το έχει δώσει η Ιωάννα Τζόρτζη. Πόσο και αυτό ξέρεις? Δεν ξέρω. Θα σου πω τώρα εγώ. Με αυτό το αμάξι δεν σε νοιάζει βέβαια. Κοίταξε, δεν σε νοιάζει, αλλά η κατανάλωση φίλε είναι κάτω από 10 λίτρα. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ ποια είναι η κατανάλωση καυσίμου βενζίνης στο να φύγεις από την Αθήνα να πας στη Μύκονο και να γυρίσεις? Κατευθυνόμαστε προς τα Μέγαρα. Εκεί θα βρεθούμε στην εταιρεία Superior Air, θα συναντήσουμε τον κορυφαίο πιλότο Ηλία Σοφιανό και με ένα ιδιωτικό αεροπλάνο θα πετάξουμε για Μύκονο. Να δούμε πόσο καίει βενζίνη πρατηρίου ένα ιδιωτικό αεροπλάνο. Πάμε! Βουρ! Πάμε. Πετάμε. Εισιτήρια πήραμε. Δεν χρειαζόμαστε. Ταυτότητα μόνο. Πάντως είναι ωραίο να πετάς, αλλά να μην σε ενδιαφέρει η ώρα. Κάτσε να παροκάρουμε και δίπλα, έτσι. Πώς και το φτερό. Το φτερό. Εδώ είμαστε. Είδες, θα κουραστούμε τώρα για να πετάξουμε. Πού να παρκάρεις, πού να ξεπαρκάρεις.
Βενιζέλο Σπύρο Βρένενο. Superior 04, copied, 2,500 feet approved, copy traffic information, VFR traffic from Agios Georgios to Keat, 3,000 feet. Πόσο καύσιμο θα καταναλώσουμε για να πάμε με ένα ιδιωτικό αεροπλάνο Αθήνα-Μύκονο και να γυρίσουμε? Θα κάνουμε να πάμε στη Μύκονο συνολικά 40 λεπτά και με 32 λίτρα την ώρα. Πετάμε 40 λεπτά, δηλαδή τα 2-3 της ώρας, πόσο μας κάνει ένα νούμερο 20 τόσα λίτρα. Αυτή η φιλοσοφία ήταν αδιανόητη πριν από 15 χρόνια. Δεν υπήρχε. Οι καταναλώσεις ήταν υπερδιπλάσιες. Είναι πολύ λίγα κυβικά εκατοστά, 1300 κυβικά εκατοστά, βγάζει 100 ύπους και έχει υποπολαπλασιασμό, δηλαδή gearbox, που βγάζει λίγες τροπές στην έλικα. Άρα δηλαδή 2 κινητήρες από 1300 κυβικά εκατοστά, 100 επί 2, 200 ύπους, τι βενζίνη καίει? Και η βενζίνη αυτοκινήτου και είναι το χαρακτηριστικό πλεονέκτημα που καθιέρωσε αυτούς τους κινητήρες και έχουν πουληθεί εκατοντάδες χιλιάδες πλέον, να καίει 16 λίτρα ο κάθε κινητήρας την ώρα. Το οποίο είναι κάτι το οποίο δεν το έχει άλλος κινητήρας μέχρι σήμερα. Οι κινητήρες καίνε σχεδόν το διπλάσιο, οι υπόλοιποι κινητήρες. Χαρακτηρίζεται αυτός ο κινητήρας από την απλότητά του, την αξιοπιστία του και την οικονομία του. Αυτός είναι ο λόγος που πλέον κατασκευάζονται πολλά μικρά αεροπλάνα, τα οποία χτίζονται γύρω από αυτόν τον κινητήρα. Δηλαδή έχουμε ένα κινητήρα που μπορεί να κάνει αυτό και φτιάχνουμε ένα αεροπλάνο με βάση τον κινητήρα. Ενώ πριν γινόταν το ανάποδο. Είχαμε ένα αεροπλάνο και κοιτάγαμε τι μηχανή θα βάλουμε. Τώρα, επειδή η οικονομία είναι το βασικό, όλοι οι κατασκευαστές προτιμάνε αυτή τη λύση. Πόσα ιδιωτικά αεροπλάνα υπάρχουν στην Ελλάδα? Δεν είναι πάρα πολλά στην Ελλάδα. Ένας από τους λόγους που δεν υπήρχαν ήταν η οικονομία. Τώρα έχουμε ένα κάτι καινούριο. Στο ύψος μας είναι 2 πουλιά. Το βλέπεις? Ναι. Είδες? Και τα αποφύγαμε. Φτάσαμε από πάνω. Κάνει μόνο δηλαδή ο αυτόματος πιλότος, πριν έχουμε και τα μάτια μας 14. Κοιτάμε πάντα έξω όταν πετάμε. Τι ζημιά μπορεί να σου κάνει ένα πουλί τώρα, αν έπεφτε πάνω στον έλικα, τι ζημιά μπορούμε να πάθουμε? Αν πέσει πάνω στον έλικα, απλά θα γίνει κομμάτια. Αν όμως πέσει σε ένα οποιοδήποτε αεροπλάνο, πάνω σε επιφάνειες ελέγχου κτλ., μπορεί να κάνει ζημιά. Γι' αυτό τα κοιτάμε έξω. Θέλω εγώ να γίνω πιλότος. Όχι σε Boeing, σε ένα τέτοιο αεροσκάφος, αεροπλάνο. Ναι. Τι πρέπει να κάνω και πώς μπορώ να το νοικιάσω, μπορώ να το αγοράσω, τι κοστίζει? Καταρχήν και αυτοί που γίνονται πιλότοι σε μεγάλα αεροπλάνα, από αυτά έχουν ξεκινήσει. Η σχολή μας εκπαιδεύει και ερασιτέχνες, πιλότες και επαγγελματίες. Η διαφορά είναι στις ώρες, αλλά και στο σχολείο εδάφους που πρέπει να περάσουμε, να ανταποκρίνονται σε συγκεκριμένες απαιτήσεις. Άρα για τον ιδιώτη η απάντηση είναι ότι πρέπει να έρθει στη σχολή, να γραφτεί μαθητής, να ξεκινήσει τη θεωρητική και την πρακτική. Μετά από 45 ώρες αποκτάει πτυχίο. Τι κόστος μιλάμε? Το κόστος του πτυχίου είναι σε 7.000 ευρώ. Με αυτό το πτυχίο μπορώ να πάρω το αεροπλάνο και να πετάξω? Μπορείτε να πάρετε ένα οποιοδήποτε αεροπλάνο, μικρό, ελαφρύ αεροπλάνο, με άρρος 5.800 και να κάνετε τον κυβερνήτη, να είστε κυβερνήτης του αεροσκάφους με επιβάτες. Ωραίο ακούγεται αυτό. Ωραίο είναι. Πετάμε με τον αυτόματο πιλότο, δεν ακουμπάμε τίποτα, βλέπετε διορθώνει μόνο του το χειριστήριο. Αν κάνω αυτό το κουμπάκι και εδώ γυρίσω, θα το δείτε στρίβει μόνο του, πεις έξω, βλέπεις και τον τεχνητό ορίζοντα. Γιατί στρίβω, το έχεις αφήσει τώρα? Γιατί του είπα να στρίψει. Τώρα του λέω να ξαναπάει εκεί που ήταν και επιστρέφει μόνο του. Είναι όπως το αυτοκίνητο δηλαδή, έχεις το cruise control. Ναι, μόνο που εδώ η βασική διαφορά της πτήσης από το αυτοκίνητο, να κάνουμε και μια σύγκριση, είναι ότι στο αυτοκίνητο καλώς ή κακώς λείπει η τρίτη διάσταση. Εδώ έχουμε 3 άξονες που κινούμαστε. Κινούμαστε και στο χώρο, στην τρίτη διάσταση. Και αυτό είναι που κάνει και μαγικό το αεροπλάνο και διαφορετικό. Διότι και στο σκάφος, στη θάλασσα και στο αυτοκίνητο, σου λείπει η τρίτη διάσταση. Εδώ έχουμε και 3 διαστάσεις.
Είμαστε σε όλα. Πάμε σε ένα βασικό όμως τώρα. Ναι. Επικίνδυνο. Επικίνδυνο το αεροπλάνο. Λοιπόν, θα ξαναπώ αυτό το οποίο το έχω ξαναπεί, το γνωρίζεις, αλλά το λέω να το ακούσουν και αυτοί που δεν το είχαν ακούσει. Ότι η πιο επικίνδυνη φάση της πτήσης για μας είναι το πήγαινε έλα στα αεροδρόμια με το αυτοκίνητο. Δηλαδή, στατιστικά, αν δούμε πόσα αυτοκίνητα κυκλοφορούν, πόσα αεροπλάνα κυκλοφορούν, τι ατυχήματα γίνονται σε όλες τις κατηγορίες, το αεροπλάνο είναι ακόμα πιο ασφαλές και από το τρένο. Πιο ασφαλές. Στατιστικά, δεν το λέω εγώ, το λένε τα στατιστικά στοιχεία. Αυτό γιατί γίνεται. Γίνεται για δύο λόγους. Έχουμε τον ανθρώπινο παράγοντα και τη μηχανή. Καταρχήν, ό,τι ατυχήματα γίνονται αεροπορικά, 90% είναι ανθρώπινος παράγοντας. Δηλαδή, υπό προϋποθέσεις θα μπορούσαν να είχαν αποφευθεί. Όσον αφορά τη μηχανή, η διαφορά στην αξιοπιστία είναι τεράστια. Ο συντελεστής ασφάλειας που σχεδιάζεται ένα αεροπλάνο δεν έχει καμία σχέση με αυτοκίνητο και με κανένα σκάφος θαλάσσης. Είναι υπερσχεδιασμένα. Να σας πω μόνο ότι μία μηχανή, σκεφτείτε ότι έχετε αγοράσει ένα αυτοκίνητο και αυτό το αυτοκίνητο έχει βάλει 20.000 χιλιόμετρα και σου λέει ο κατασκευαστής έβαλες 20.000 χιλιόμετρα, θα αλλάξεις τη μηχανή. Και λες είναι καινούρια. Αυτό ακριβώς γίνεται στα αεροπλάνα. Μία μηχανή έχει ζωή 2.000 ώρες και μετά την πετάς, τη στέλνεις για γενική επιπλή, που σημαίνει είναι σαν να βάλουμε 15-20.000 χιλιόμετρα σε ένα αυτοκίνητο. Οπότε καταλαβαίνετε τα περιθώρια αστοχίας έχουν εξαφανιστεί. Πόσες ώρες στήσεις έχεις, Ηλία? Δεν σταματήσει να μετράω, κάπου στις 23.000 σταμάτησα. Η μισή σου ζωή είναι στον αέρα δηλαδή. Οι μισές είναι αεροπλάνα και οι μισές είναι. Ωραία, έχω βγάλει εγώ το δίπλωμα. Τι πρέπει να κάνω, μπορώ να νοικιάσω, να έρθω σε εσάς ή κάπου αλλού να νοικιάσω ένα αεροσκάφος ή μπορώ και να το αγοράσω κιόλας? Πόσο κοστίζει? Μπορείτε να πετάξετε με ένα αεροσκάφος ή να αγοράσετε και πλέον να πετάτε ιδιωτικά, δηλαδή. Κόστος. Το κόστος είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει με την κατηγορία του αεροπλάνου. Υπάρχουν μικρά αεροπλάνα τα οποία κάνουν 15.000 ευρώ. 15-20.000 μικρό αεροπλάνο. Να το αγοράσεις? Διθέσιο, ναι βέβαια, διθέσιο. Αν θέλουμε να πάμε σε τετραθέσιο, συνήθως ξεκινάμε από το διπλάσιο. Πήραμε. Δεν έχει συντήρηση? Έχει συντήρηση. Επειδή πολλοί από τους μαθητές μας πτυχιούχους που έχουν ξεκινήσει έχουν ένα άλλο χόμπι παρόμοιο, συνήθως τη θάλασσα, κάποιο ιδιωτικό σκάφος ή και τα αυτοκίνητα, η πρώτη τους αντίδραση όταν δουν ένα τιμολόγιο συντήρησης αεροπλάνου είναι να πούνε «Μα αυτό φτηνό είναι». Δηλαδή, ένα μικρό αεροπλάνο μπορεί να έχει ετήσια συντήρηση 4.000 ευρώ. Το οποίο από μερικά είδη αυτοκινήτων, τα οποία γνωρίζεις καλύτερα από τον καθένα, είναι καμία σχέση. Συντήρηση ένα αεροπλάνο εξαρτάται από τις ώρες πτήσης ή από κάτι άλλο, ή κάθε χρόνο πρέπει ούτως ή άλλως να κάνεις κάποια πράγματα? Παράγοντες συντήρησης είναι δύο. Είναι ο χρόνος και οι ώρες. Συνήθως ένα μικρό αεροπλάνο πετάει έναν αριθμό ώρων που είναι κάτω από 100 ώρες. Οπότε θα κάνει μια 100ωρη επιθεώρηση και ετήσια που είναι το ίδιο πράγμα. Κυκλοφορία στον αέρα έχει? Έχει κυκλοφορία. Κυκλοφορία είναι καμία σχέση με την κυκλοφορία που ξέρουμε. Έχουμε τροχονόμους, κάποια μορφή τροχονόμων. Δεν ισχύει όμως για τα μικρά αεροπλάνα. Αυτό έχει να κάνει με τις υπηρεσίες που γίνονται από την Αθήνα, από το κοντρόλ της Αθήνας. Αφορούν κυρίως τα μεγάλα αεροπλάνα, τα airliners, τα οποία κατεβαίνουν από la ύψη και η εναέριος κυκλοφορία κάνει το διαχωρισμό. Οι πτήσεις που κάνουμε εμείς ονομάζονται VFR, Visual Flight Rules δηλαδή. Οι πληροφορίες είναι εξόψεως, όχι με τα όργανα. Υπάρχει μεγαλύτερη ευελιξία, ιδιαίτερα στα ελικόπτερα πετάνε στα χαμηλά ύψη, πας σχεδόν όπου θέλεις με εύκολες διαδικασίες. Και ακούς τις πληροφορίες της κυκλοφορίας. Διαχωρίζεσαι με τους άλλους οπτικά. Δεν είναι διαχωρισμός με ραντάρ. Πόσες πετάμε τώρα? Τώρα πετάμε στα 2.000 πόδια και σιγά σιγά αρχίζουμε κάθοδο. Καλό τη Μύκονο τώρα. Μύκονος, χαίρετε, το Superior 01.
Superior 01, καλημέρα, προβείτε. Καλημέρα, είμαστε 2.000 πόδια, αφήνουμε τα δύο κατερχόμενοι, θα περάσουμε από βόρεια του North Syros προς Ρήνια. Στα Ρήνια θα έχουμε 1500. Superior 01, είστε νούμερο 1 για τον 16, ο 16 είναι σε χρήση, ο άνεμος είναι 170 μοίρες 6 κόμβι, δεν έχει αναφερθεί άλλη κυκλοφορία. QNH 1019, μπορείτε αν θέλετε να βάλετε και πορεία κατευθείαν για το δεξί βασικό του 16. 1019, νούμερο 1 για δεξί βασικό του 16, το Superior 01. Superior 01, επόμενη κλίση, δεξί βασικό του 16 στο ύψος κυκλοφορίας. Wilco 01. Εδώ τώρα κάνει συνεννόηση με τον πύργο ελέγχου της Μυκόνου που θα προσγειωθείς. Ναι, μισό λεπτό. Το Superior 01 είναι σε επαφή με τη Μύκονο. Πολύ ωραία. Ελεύθερη συχνότητα σου. Συνεχίσαμε τη Μύκονο. Καλημέρα. Γεια σας. Γεια. Όταν προσεγγίζουμε ένα αεροδρόμιο, μας δίνει τις πληροφορίες του αεροδρομίου, που είναι κυρίως αν υπάρχουν άλλα αεροπλάνα, ποια είναι η βαρομετρική πίεση, ποιος είναι ο χρήσης διάδρομος και τις καιρικές συνθήκες. Και μετά μας δίνει τη σειρά που έχουμε για προσγείωση, αν είμαστε ένα νούμερο 2. Αν έχει κίνηση, τι κάνεις, κύκλους. Αν έχει κίνηση, σε βάζει σε διαδικασία αναμονής και να έρθει η σειρά σου. Έχει πολύ συνηθισμένο στα μικρά αεροδρόμια, ιδιαίτερα στα νησιά. Αυτό το beep είναι ότι έβγαλα τον αυτόματο πιλότο και πλέον είναι στο χέρι. Ό,τι γίνεται, το κάνω εγώ. Superior 01, ελήφθη, συνεχίστε προσέγγιση. Miles west of Mykonos, QNH 1019, Superior 04. Πώς το κάνεις να δείχνει τόσο εύκολο. Superior 01, ελευθερώστε από το Α1 και ακολουθήστε οδηγίες follow me. Ακολουθείς τώρα το Ναβάρα. Ναι. Καλά ρε Σάκη. Ούτε καφέ δεν μπορώ να πιούμε στη Μύκονο. Τι είναι στο χέρι. Take away. Τι να κάνω, Τι να κάνουμε. Έχουμε έρθει στο υλικοδρόμιο στο Καλό Λιβάδι και εδώ μαζί με τον Ηλία πάμε να συνεχίσουμε τη συζήτηση που κάναμε στον αέρα όταν την κάνουμε. Πατάμε έτσι. Πήγε. Τι είναι αυτό από πίσω. Αυτό είναι ένα αεροπλανάκι. Δεν τρέχει πολύ. Με πόσο πάει. 2,2 μάχ. Έχεις πετάξει με τέτοια. Πολλές φορές. Πολύ με τέτοιο. Πες μου λίγο για τη συντήρηση αυτά που λέγαμε. Έχει ενδιαφέρον. Συντήρηση λοιπόν είπαμε, ξεκινήσαμε να λέμε ότι έχουμε ένα κινητήρα ο οποίος στα 20.000 χιλιόμετρα, αν το κάνουμε αυτοκίνητο αντίστοιχα, τον πετάμε και βάζουμε ένα καινούριο. Αυτό γιατί γίνεται, γιατί δεν υπάρχει έλφα στον αέρα και πρέπει να είμαστε σίγουροι 100% ότι αυτό που έχουμε
Είναι σωστό. Ωραία, εσύ κάνεις τη συντήρηση γιατί η Superior Air κάνει τη συντήρηση, σωστά. Σωστό. Ναι. Και πού ξέρω εγώ ότι έχει κάνει σωστή συντήρηση. Μπορεί να το ξέρεις γιατί Ποιος κάνει τα τεστ, όλα αυτά ποιος θα η κάνει. διαδικασία που γίνεται είναι καταρχήν ξεκινάμε με κάποιον που βγάζει το πρόγραμμα συντήρησης, ο οποίος λέγεται CAMO, Continuous Airworthiness, βγάζει την εντολή εργασίας, εκτελεί την εργασία και μετά έρχεται ο Quality, ο οποίος κάνει ποιοτικό έλεγχο στην εκτέλεση της εργασίας. Αλλά εγώ πάω και ένα βήμα παρακάτω. Πάω στο μέτρο ότι... Περίμενε, ο Quality που λες αυτός που κάνει τσεκάρει την ποιότητα και να δει ότι όλα έχουν γίνει σωστά. Ναι. Είναι υπάλληλος δικό σας ή υπάλληλος... Είναι υπάλληλος της εταιρείας, είναι ένα τμήμα της εταιρείας, ο οποίος αυτός δεν μπορεί να ανεχθεί οτιδήποτε λάθος εργασία ή παραποίηση στοιχείων κτλ. Διότι αν δεν κάνει αναφορά στην ΕΠΑ να μας αναφέρει ότι κάναμε τη δουλειά λάθος, θα χάσει το δικό του πτυχίο. Όχι. Γιατί ελεγχόμαστε και από την πολιτική αεροπορία. Στη συνέχεια, το επόμενο βήμα είναι ότι όταν θα κάνουμε τη δοκιμαστική πτήση, εγώ έχω ένα κουσούρι που μου έχει μείνει για την πολεμική αεροπορία. Όταν λοιπόν θα κάνω τη δοκιμαστική πτήση με ένα πτυτικό μέσο που βγήκε από βαριά συντήρηση, που το έχουμε κάνει βίδες, το έχουμε διαλύσει και το έχουμε ξαναφτιάξει, συνήθως σχεδόν πάντα παίρνω και τους μηχανικούς που το δουλέψανε. Όπα, δηλαδή κάνουμε service. Ναι. Και μετά την πρώτη πτήση το τεστ ότι όλα είναι καλά, μηχανική και μαζί και εσύ. Πετάω εγώ και ο μηχανικός μέσα. Ξέχασες το ροπόκλειδο μέσα. Δεν πρόκειται να το έχει ξεχάσει. Είσαι και εσύ μέσα. Άρα είσαι δηλαδή εκεί συνέχεια από πάνω. Ναι. Το σλόγγαν του Ηλία είναι ότι ο κινητήρας σε ένα ελικόπτερο και σε ένα αεροπλάνο σου μιλάει. Δηλαδή μιλάει στον πιλότο. Σου μιλάει. Ναι. Πώς σου μιλάει. Τι κάνει. Σου μιλάει απλά. Εσύ πρέπει να ξέρεις τη γλώσσα. Και το λέω αυτό σαν μηχανικός, γιατί έχω και την άλλη ιδιότητα. Ποτέ μία διαρροή που δεν την είδες δεν θα μικρύνει, θα μεγαλώσει. Άρα πρέπει να τη δεις στο ξεκίνημα. Ένα το κρατούμε. Για να προλάβεις. Ακριβώς. Η αλλαγή σε ένα θόρυβο είναι ένα μήνυμα, κάτι σου λέει. Αν δεν το καταλάβεις, θα προχωρήσουμε στο επόμενο στάδιο. Μία ένδειξη, μία βελόνα φεύγει από τη συνηθισμένη ένδειξη και πάει κάπου αλλού. Κάτι σου λέει. Πρέπει να το ψάξεις. Άρα δηλαδή ό,τι παρατηρείς δεν το παραβλέπεις, έστω και το μικρό. Όχι. Πρέπει ένας οποιοσδήποτε, ο τελευταίος άπειρος μαθητής που έχει πετάξει 30 ώρες. Θα στείλει report και θα πει ότι εγώ στην πτήση την τάδε ώρα ενώ ήμουν εκεί είδα αυτό. Το ελικόπτερο ή το αεροπλάνο θα μπει μέσα στη γραμμή συντήρησης, θα επιθεωρηθεί για να δούμε ότι αυτό είναι κάτι το οποίο είναι φυσιολογικό ή κάτι το οποίο δεν έπρεπε να γίνει. Άρα πάμε στο επόμενο στάδιο που είναι επιθεώρηση, επιδιόρθωση, αντικατάσταση κτλ. Γιατί γίνονται ατυχήματα τότε, Ηλία? Γιατί γίνονται ατυχήματα? Ατυχήματα είναι δύο οι παράγοντες. Είναι ο άνθρωπος και η μηχανή. Τι ποσοστό ανθρώπου, τι ποσοστό 95% άνθρωπος. Κάτι που δεν είδε, κάτι που παράβλεψε, κάτι το θεώρησε λιγότερο σημαντικό. Δεν έδωσε την απαιτούμενη σημασία, μια λάθος εκτίμηση. Αξίζει να σου πω κάτι που θα σου φανεί απίστευτο, ότι το 90% των αεροπορικών ατυχημάτων ελαφρών αεροπλάνων στην Ελλάδα προέρχεται από τι? Φαντάζεσαι? Από τι? Έλλειψη καυσίμου. Έλλειψη καυσίμου. Στον αέρα. Δεν υπολογίσαμε καλά τα καύσιμα. Νομίζαμε ότι θα μας βγάλει, είπαμε ας πάμε για άλλη μια βόλτα γιατί ο φίλος μας είπε κάνε άλλη μια στροφή και δεν φτάναν τα καύσιμα. Εγώ το ήξερα για το αυτοκίνητο, τώρα στο αεροπλάνο να μένεις από καύσιμα. Και όμως ναι, το 90%. Είναι τα στατιστικά στοιχεία. Θα αφήσουμε λίγο τα αεροπλάνα, όλα αυτά, γιατί έχουμε ζαλιστεί. Θέλω να μου πεις ποιο είναι το αγαπημένο σου αυτοκίνητο. Αγαπημένο αυτοκίνητο. Ναι. Να πούμε μάρκες. Πες μου κατηγορία πρώτα. Ποια σου αρέσει, τα sport, τα supercar, τα SUV? Όχι, όχι. Δεν με συγκινεί κανένα supercar, κανένα SUV, γιατί ό,τι ταχύτητα και ό,τι επιτάχυνση να πιάσει, δεν θα αντικαταστήσει κάτι τέτοιο. Άρα στο υποσυνείδητό μου η έννοια επιτάχυνση και η έννοια τελική ταχύτητα δεν έχει καμία σημασία. Άρα αρκούμε σε ένα SUV οικογενειακό με μεγάλους χώρους, να φορτώσω τα πράγματά μου και να πάω πλέον οικογενειακά. Αν θα ήθελες να πάρεις ένα αυτοκίνητο, ρε παιδί, ποιο θα παίρνεις? Ποιο λες, αυτό το βλέπω και μ' αρέσει? Τίποτα. Και με ένα Jeep που έχω μου αρκεί. Και μιας και είμαστε σε ελικοδρόμιο, ας πετάξουμε και το δικό μας ελικόπτερο, ρε παιδιά.
Ο Σάκης τώρα θα μας πει πόσα χρόνια δραστηριοποιείς στη Μύκονο, Σάκη. Από το 1992. Πες μου την καταγωγή σου. Είμαι από τις Σέρρες. Σέρεος πατριώτης, τελείωσε, άρα είναι ο καλύτερος. Πώς είναι η Μύκονος χωρίς κόσμο? Χωρίς κόσμο η Μύκονο είναι τέλεια. Με κόσμο? Με κόσμο ακόμη πιο τέλεια από οικονομικής απόψεως. Τώρα πάμε λίγο εδώ πέρα. Τι αμάξι? Αυτό είναι το Sprinter, το Limo Bus. Ζητάνε καλά αυτοκίνητα εδώ στη Μύκονο για ξεναγήσεις, βόλτες, όλα αυτά? Ζητάνε, ναι, καλά αυτοκίνητα, ξεναγούς καλούς. Το καλύτερο πράγμα που μπορεί να δει κάποιος στη Μύκονο ποιο είναι? Το καλύτερο πράγμα είναι ανάλογα με τα γούστα του καθενός. Για σένα ποιο είναι το καλύτερο πράγμα της Μυκόνου? Για μένα το καλύτερο πράγμα είναι, εντάξει, οι νότιες παραλίες είναι. Παραλία δηλαδή, και τίποτα άλλο. Ναι, η παραλία. Φυσικά υπάρχουν και τα μαγαζάκια τα μικονιάτικα, τα ωραία, τα καλά, που πηγαίνουμε εμείς, οι ντόπιοι που τα ξέρουμε. Εμείς που δεν τα ξέρουμε, αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι, Σάκη, εμείς μας πιάσανε, Σάκη. Εγώ λέω, μήπως πρέπει να φύγουμε και με το ελικόπτερο. Αεροπλάνο, έρθουμε με ελικόπτερο να γυρίσουμε. Λεωφορεάκι για να πάμε 100 μέτρα στο αεροπλάνο μας, έτσι. Μας περιμένει. Για πάμε να πάρουμε το αεροπλάνο μας. Είμαστε οκ. Πήγαμε δεν απογείωση. Πύρο 01, διάδρομος 16, ελεύθερη απογείωση. Πάμε να περάσουμε από ωραίες παραλίες τώρα. Ρίνια μπροστά, Ρίνια που χάσαμε τον drone προς τιμή του, να μην πετάξουμε και αυτό που έχουμε εδώ πέρα. Είναι παρέα. Το drone, Μοχλή, δύο κινητήρες, έτσι. Ναι, αριστερός, δεξής. Ναι, και με ένα κινητήρα αυτό. Κόψουμε τη μία μηχανή, μετά πηγαίνουμε με τη μία. Ας το καλύτερα. Μανούλα. Ανεβαίνουμε 2.500, πάμε προς την Καία. Δεν θα προσεγγίζει απίον Βάρηξ, είμαστε 2.500 και γυρίζουμε Αθήνα DMA. Ευχαριστούμε, γεια. Αριμπαλίδη, η ζωή μου είναι στα χέρια σου. Δεν είμαι φοβερός πιλότος, πες τώρα. Αποστόλη λέγε. Σε πόσο καιρό παίρνω δίπλωμα? Λοιπόν, καλή ερώτηση αυτή. Θα σου φανεί απίστευτο, αλλά μπορώ σε μαθήματα 10 ώρων να κατέβω από το αεροπλάνο και να σου πω φύγε μόνος σου. Και εδώ τίθεται το ερώτημα. Όταν οδηγούσες αυτοκίνητο στον δρόμο για 10 ώρες, τι ήξερες? Τίποτα. Ωραία. Εδώ πώς ξέρεις? Άρα εδώ ή τρελοί είμαστε και δεν ξέρουμε τι μας γίνεται, ή υπάρχει κάποιος λόγος. Και ο λόγος είναι ο εξής απλός.
Η διαδικασία εκπαίδευσης σε ένα αεροπλάνο δεν έχει καμία σχέση με την εκπαίδευση στο αυτοκίνητο. Μα καμία σχέση. Είναι πολύ συγκεκριμένη, υπάρχουν στάνταρ συγκεκριμένα τι πρέπει να ξέρεις να κάνεις στις 4 ώρες, τι στις 7, τι στις 8. Για να πετάξεις στις 10 ώρες μόνος σου, σε έχουν τσεκάρει 2 διαφορετικοί εκπαιδευτές. Δηλαδή, επειδή είμαστε φίλοι, μην νομίζεις ότι θα γλιτώσεις, θα πετάξεις και με άλλον για να βεβαιώσει ότι εσύ είσαι ικανός, να συμφωνήσουμε, να κατέβει ο εκπαιδευτής τη 10η ώρα από το αεροπλάνο και να σου πει φύγε. Είμαστε φίλοι, πρέπει να είμαι και καλύτερος, αυτό είναι το θέμα. Αυτό ακριβώς, δεν πρέπει να εκτεθείς. Περνάμε από τη Σύρο τώρα, Γεια σας, είμαστε στα 2500, στα 8 ανατολικά, να περάσουμε πάνω από το σταθμό σας προς τη Γαία. Superior 01, βαρομετρική 10-19, χωρίς άλλη αναφερθήσα κυκλοφορία στην περιοχή. Επόμενη κλίση overhead του σταθμού μας. Welcome. Ηλία, δηλαδή τώρα με 10 ώρες, θεωρητικό μάθημα πόσο? Θεωρητικό μάθημα είναι, καταρχήν σήμερα τα πράγματα έχουν αλλάξει. Ή κάποιος το μάθημα εδάφους να το διαβάσει σε μεγάλο ποσοστό μόνος του. Υπάρχουν και μερικά μαθήματα που θα χρειαστείς βοήθεια, το οποίο είναι όπως ας πούμε η ναυτιλία. Όμως η διαδικασία μάθησης είναι ευχάριστη. Οι εξετάσεις που γίνονται στην πολιτική αεροπορία είναι multiple choice. Γενικώς δεν είναι συνηθισμένο φαινόμενο η αποτυχία λόγω θεωρητικών. Εντάξει, γιατί αυτό που πας να κάνεις σ' αρέσει και δεν κάνεις να διαβάζεις, δεν το κάνεις ευκαιρία. Εντάξει, ναι, εντάξει. Και γενικά είναι ευχάριστα τα μαθήματα. Περίπου 150 ώρες μάθημα είναι ένα λογικό νούμερο. Πράγματα που μαθαίνονται απλά επιμένω και πάλι στη διαφορά, στη διαδικασία εκπαίδευσης από οτιδήποτε άλλο. Γιατί εδώ δεν υπάρχουν λάθη. Κάθε μαθητής παρακολουθείται στενά από τον εκπαιδευτή. Υπάρχει ένας φάκελος εκπαίδευσης που γράφεται σε κάθε πτήση τι έκανες σωστά, τι έκανες λάθος, τι σου έμαθε ο εκπαιδευτής, πού υστερείς, κάτι να επαναλάβουμε. Και όπως είπα και πριν, μόνο αφού 2 διαφορετικοί εκπαιδευτές βεβαιώσουν ότι συμφωνούμε αυτός είναι ok, και βέβαια πριν να πετάξεις την πρώτη πτήση έχεις κάνει και διαδικασίες ανάγκης, δηλαδή όπως πετάμε και εδώ ξαφνικά ο εκπαιδευτής κόβει τη μια μηχανή. Τι πάθαμε, χάσαμε τη μία μηχανή. Και τι κάνουμε τώρα? Κάνουμε διαδικασίες οι οποίες είναι μέρος του μαθήματος. Ξαναβάζω τη μηχανή τώρα. Και επανέρχονται οι στροφές κανονικά. Πράγμα το οποίο, όπως σου εξήγησα και πριν, συμβαίνει σπάνια έως ποτέ, και επαναλαμβάνω, η βασική αιτία αυτών των καταστάσεων συνήθως 90% είναι απώλεια κινητήρα λόγω έλλειψης καυσίμου. Ακούγεται παράξενο, αλλά πίστεψέ το, συμβαίνει. Αυτό λένε τα στατιστικά στοιχεία. Έλλειψη Σπύρου 01, θα κινηθείτε προς Μέγαρα μέσω Ελευσίνας, δηλαδή από Καστέλα. Σωστό, Πάτρο, Κολοφλέβες και συνέχεια. Λήψη, κάντε μας μια κλίση κατευθείαν στην Καστέλα σε βαθμό την Ελευσίνα. Απλά για την υπόσταση ότι από τα Αγγλία και κάτω στην περιοχή της Βουλιαγμένης πετάνε drones. Λήψη, δεν θα επηρεάσω. Μπροστά μας είναι Φλέβες. Να έρθουμε στις Φλέβες για τζετάδα, Αποστόλη. Εδώ θα σε αφήσω πάνω σε αυτή τη βραχονισίδα. Άσε με. Report to miles, final to 6 left. We will go to miles. Here X-ray Alpha Tango Whiskey, 5 nautical miles south of your station at 3000 feet on QNH 1018. Request approach instruction. Alpha Tango Whiskey, report 3 miles inbound Megara to 1000 feet QNH 1018 to 6 left. QNH 1018 to 6 left, QNH report 3 miles at 2000 feet. Approach your station, Alpha Tango Whiskey.
Αποστόλη, προσγειωθήκαμε, το κατάλαβες? Τεκά, ούτε καν. Backtrack, Foxtrot. Αποστόλη, είδες, εδώ λέμε να παρκάρουμε το αυτοκίνητο και εδώ παρκάρουμε και το αεροπλάνο. Αχ, αυτά είναι. Ωραία, πήγαμε Μύκονο, γυρίσαμε πάλι στα Μέγαρα, προσγειωθήκαμε. Ηλία, πόση βενζίνη κάψαμε? Έχουμε κάψει, σύμφωνα με τον εδίκτη, 64 λίτρα. Πήγαινε έλα. Ναι. Ή πάνε έλα, άμα ήμασταν στη Βόρεια Ελλάδα. Πήγαινε, έλα, ναι. 64. Μόνο, Ναι. Κάτσε να βάλουμε και κάψουμε να δούμε πόσο θα πάρει. Πόσο κάψαμε, ρε παιδί μου. Τελικά κάψαμε 63 λίτρα και κάτι, 63 λίτρα. 63 λίτρα. Πήγαινε, έλα. 63 λίτρα, 2 μήχανες. Όχι μία. Άρα δηλαδή αν είχα μονοκινητήριο τα μισά. Τα μισά. Τώρα να σου πω κάτι. Εγώ νομίζω ότι δεν το πάταγες κιόλας. Δεν το πάταγα. Ναι. Κοίταξε, αν το πατήσω θα κάψουμε 67. Αν δεν το πατήσω θα κάψουμε 61, γιατί πηγαίναμε με ταχύτητα πλεύσης. Δεν πήγαιναμε ούτε γρήγορα ούτε αργά. Α. Πιο λίγα λεφτά δώσαμε στο καύσιμα παρά στον καφέ. Εντάξει. Εξαρτάται και πού θες να πας. Σωστό. Διαλέξαμε μέρος, όχι Την επόμενη φορά που θα πάμε? θα πάμε σε πιο ήσυχο αεροδρόμιο, θα πάμε ένα άξο. Με ελικόπτερο. Του βάλα τώρα, Ανάλογα. του βάλα φωτιές. Ανάλογα. Κάτσε να βγεις μια ωραία φωτογραφία. Και επειδή δεν πιστεύεις, Ρε, αεροπόρε, έλα εδώ. Πήγαμε και ήρθαμε στη Μύκονο με αυτό. Τι κάψαμε? Τώρα αναπτήραζε, τι να κάψει. Αναπτήρας. Λοιπόν, Αυτό δεν καίει τίποτα. για πες ένα νούμερο. Τώρα δεν ξέρω ακριβώς, δεν έχω διαβάσει το μάνιο, αλλά πόσο να καίει. 63 λίτρα. 63. Να μην μπορείς να πιεις ένα καφέ σε καφετέρια, είδες. Take away. Αποστολή. Με ελικόπτερο θα φύγουμε.